Το λόγο έχει ο πρόεδρος της ΕΤΕ, ο συνάδελφος ο Κουνούκας ο Στέφανος. Συνάδελφοι, μείναμε βέβαια εγγύησης στην ώρα γιατί πολλά παιδιά έχουν φύγει. Ακόμα ένα 60ο Γενικό Συμβούλιο, ακόμα να βάλουν ένα κληρονομιστικό Γενικό Συμβούλιο, φτάσει στο τέλος. Συζητήσαμε πάρα πολλά. Έχω γράψει 5 σελίδες από τα θέματα που μας βάλανε συνάδελφοι. Εδώ είμαστε σήμερα για να λύσουμε τα προβλήματα. Να συζητήσουμε τα προβλήματα, να τα αναδείξουμε και με τις παρεμβάσεις μας, όπως κάναμε όλα αυτά τα χρόνια στα συνδικάτα, να μπορέσουμε να τα λύσουμε. Δυστυχώς όμως για κάποιους δεν είναι όλα μαύρα. Δυστυχώς για κάποιους έχουμε δώσει αγώνες, πετύχαμε πράγματα τα οποία θα έπρεπε τουλάχιστον να τα ακούσω από το Προεδρείο. Θα έπρεπε να τα ακούσω γιατί μαζί δώσαμε τις μάχες. Η πλειοψηφία ναι, την έχουμε σαν δάκη. Αλλά όταν ξεκινήσαμε αυτή την προσπάθεια τα 3 χρόνια αυτά, το πρώτο πράγμα που κάναμε είπαμε ότι είμαστε ίσοι. Ξεκινάμε από την διαφετερία. Και η ΔΑΚΕ και το ΕΑΜΕ και η Εμμονιστική Εργασία. Γι' αυτό είμαστε στο Προεδρείο η παρέα. Μαζί ξεκινήσαμε λοιπόν να κάνουμε έναν αγώνα. Χαράξαμε μια πολιτική. Για τη Συλλογική Σύμβαση Εργασίας, το πρώτο θέμα το μεγάλο που είχαμε και με τους νέους συναδέλφους. Και δεύτερον, για την απολυτοποίηση. Ξέραμε τι συμβαίνει. Από το 2010 και μετά είχαμε μια διαδικασία, δεν την αναφέρω. Άρα λοιπόν τώρα ερχόμαστε να λέμε ότι είναι όλα μαύρα. Ότι άκουσα μάλιστα και τους συναδέλφους σε μια. Στην Ελλάδα, δεν θυμάμαι κάπου ήταν, ότι ζούμε μια κόλαση. Εμείς οι ΔΕΗ ζούμε μια κόλαση. Οι έξω από εμάς τι ζουνε. Ζούμε μια κόλαση εμείς που γράφουμε συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Ζούμε μια κόλαση εμείς που έχουμε σχετικά καλούς μισθούς. Κόλαση δεν ζούμε. Αυτό που ζούμε όμως είναι την ακρίβεια, ναι, όλος ο κόσμος. Ότι προσπαθήσαμε και προσπαθούμε να αυξήσουμε το μισθό μας με κάθε τρόπο, ναι, το κάναμε. Τι δεν είπαμε τι κάναμε στα συνδικάτα. Δεν θα γυρίσω να πω τα 2 κλιμάκια που συζητάμε συνέχεια και δεν λέμε την αλήθεια στον κόσμο. Τα 2 κλιμάκια το 2015 με την ανακλιμάκωση που κάναμε, τα γράψαμε μόνοι μας. Η πλειοψηφία τότε δεν ήταν ΔΑΚΕ, ήταν άλλη παράταξη. Τότε δεν το λέγαμε αυτό. Δεν λέγαμε το 2012 έγινε ανακλιμάκωση το 2015. Μαζί με το τροφείο που πήραμε και πληρώσαμε τα χρέη της για 1,7. Ποιος ήταν τότε στο συνδικάτο. Πλειοψηφία έχει ΔΑΚΕ. Όχι, δεν έχει πλειοψηφία ΔΑΚΕ. Αλλά η ΔΑΚΕ ήταν εκεί, πάλευε, έδωσε τον αγώνα της και πήγαμε σε μια διαδικασία. Γράψαμε όλοι μαζί για συλλογική σύμβαση εργασίας. Και δεν είπαμε τότε εμείς ότι θέλουμε τα 2 κλιμάκια, γιατί εκεί την εποχή ήταν και άλλη κυβέρνηση. Κοιτάξτε το συμφέρον των εργαζομένων, που κάναμε πάντα ως παράταξη. Πήγαμε λοιπόν, ξεκινήσαμε τη Συλλογική Σύμβαση Εργασίας. Ο κύριος Δήμας είναι μπροστά μας. Ο νομικό μας σύμβουλο. Το ρωτήσαμε, τι πρέπει να κάνουμε λίγο για αυτή την προσπάθεια που κάνουμε, για να πιέσουμε τη διοίκηση να έχουμε ένα ενιαίο κανονισμό και ένα ενιαίο μισθολόγιο, να εντάξουμε τα παιδιά με βάση τον νόμο. Παιδιά, αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να βρούμε μια γνωμοδότηση, να δώσετε διοίκηση, το καταθέσετε και να πιέσετε να πετύχουμε ό,τι παραπάνω. Και αυτό και κάναμε. Δηλαδή, δεν εξαντλήσαμε 3 μήνες, 4 στα περιθώρια εδώ στον ημιόροφο πάνω, τι κάναμε, κεφαλικά πάθαμε. Δεν κάναμε τον αγώνα μαζί. Το κάναμε τον αγώνα μαζί. Τι πετύχαμε. Πετύχαμε να εντάξουμε τους συναδέλφους, δεν το λέει κανένας αυτό, στα θεσμικά. Πετύχαμε οι συνάδελφοί μας στα θεσμικά στην ουσία να μην υπάρχουν ατομικές συμβάσεις εργασίας. Σύμβαση εργασίας που γράψαμε όλοι εδώ πήγαμε, όλοι πάντες. Αλλά ατομική σύμβαση εργασίας δεν έχουμε πλέον. Τα παιδιά της συλλογικής σύμβασης εργασίας παίρνουν αυτά που παίρνουν. Ποια είναι η θέση του συνδικάτου, το είπα εγώ στον απολογισμό. Εγώ είμαι πρόεδρος. Θα πρέπει να θέσω τις θέσεις του συνδικάτου και από τα γενικά συμβούλια της ΕΤΕ και από τα συνέδρια της Ομοσπονδίας. Ένα συνδικάτο είμαστε.
Η θέση μας είναι αυτή, δεν έχει αλλάξει. Αυτοί που ζητήσαμε λοιπόν να είναι ενταγμένοι σε εργασία. Θα πάρουν λιγότερα τα παιδιά. Ναι, μπορεί να πάρουν λιγότερα τα παιδιά από σε κλιμάκια. Και πολύ λιγότερα μάλιστα. Και πάω από φαινόμενο 32 χρόνια υπηρεσίας και 3 χρόνια απ' έξω και παίρνω 1980. Είναι πολλά. Και 32 χρόνια και 35 μέρες πολλά. Πήγαμε λοιπόν να γράψουμε μια συλλογική σύμβαση εργασίας. Η συλλογική σύμβαση αυτή, στην ουσία, τι έλεγε, πήραμε κάποιες αυξήσεις. Μην ξεχνάμε, όταν ξεκινήσαμε, μας είπαν 50 κλιμάκια, δεν χρειάζεται καμιά αύξηση. Και με πίεση και με αυτό που κάναμε, όλες οι παρατάξεις, όλα τα σωματεία, και και άλλα σωματεία εκεί πέρα. Κατορθώσαμε και φτάσαμε αυτό. 13,8% μισοσταθμικά. Κερδίσαμε κάτι άλλο. Ναι, πήγαμε στο ΔΕΔΙΕ. Άλλη διαπραγμάτευση εκεί, μαζί είμαστε, το γραμματέα μαζί. Προχωρήσαμε και υπογράψαμε τη συλλογική σύμβαση και στο ΔΕΔΙΕ και στο ΔΕΔΙΕ. Τι έπρεπε να κάνουμε εκεί όμως? Είχαμε και τα παιδιά του 16 του 10. Για να μπορέσουν να πάρουν και αυτοί κάτι παραπάνω, να πάρουν μια ανάσα. Υπογράψαμε λοιπόν συν 5% όσον αφορά το συν 5% όσον αφορά το πηγαίνοντα της εργασίας, από 15% στο 20% μέχρι το 27%. Δώσαμε στους ΤΑΦ 4Ι 15% επικίνδυνης εργασίας. Δηλαδή υπογράψαμε για την πρώτη γραμμή, για όλους τους συναδέλφους, Α, Β, Γ, ΤΑΦ 4, 13,8 συν 5. Αν το λέγαμε σε άλλες εποχές, αυτό δεν θα το πίστευε κανένας. Υπάρχει πρόβλημα στην κοινωνία, ναι. Πού υπήρχε πρόβλημα? Με τους νέους συναδέλφους. Γιατί πολλά παιδιά είναι από την επαρχία. Γιατί πολλά παιδιά πληρώνουν 500-600 ευρώ ενίκιο. Τι κάναμε στα συνδικάτο και το βάλαμε τότε εκεί. Να δοθεί επίδομα ενοικίου σε όλους τους συναδέλφους και χαμηλόμισθους. Αυτό είπαμε εμείς. Ξεκινήσαμε να δώσει οι διοικήσεις κάποια απομακρυσμένα νησιά. Δώσαν σε όλα τα νησιά εκτός από 5. Που κακώς δεν τα δώσαν και η ποιησή μας θα πάρουν και αυτοί. Και όχι μόνο αυτοί, και οι χαμηλόμιστοι συνάδελφοι. Είναι βοήθεια στους συναδέλφους. Το ξέρουν οι συνάδελφοι στην Πάρο, στην Μύκονο, στην Τίνο, στη Σύρο. Το ξέρουν οι συνάδελφοι. Αν είναι κάτι, δεν είναι κάτι. Βλέπω το Γιάννη και από την Πάρο. Αν πραγματικά βοήθησε να μείνουν τα παιδιά εκεί πέρα, δεν βοήθησε να μείνουν. Άρα λοιπόν μην τα μεταγεννήσουμε όλα. Εγώ λέω ότι δεν είναι τα κάναμε όλα άγια και σωστά εδώ που ζούμε. Αλλά παλέψαμε πράγματα και είναι λάθος να μην λέμε ότι παλέψαμε τα αυτά. Φτάσαμε σε ένα σημείο που πετύχαμε πάρα πολλά πράγματα. Περισσότερα που πέτυχε κάθε άλλο. Στην ουσία, συνδικάτο, αν πούμε στη ΔΕΗ, στον Όμιλο, στον ΑΔΜΙΕ. Πάμε στον ΑΔΜΙΕ. Υπογράφουμε συλλογική σύμβαση. Συστήσαμε 23% μας το δώσαμε την πρώτη μέρα. Πάμε να υπογράψουμε και πήραμε κι άλλα για κάποιους συναδέλφους όπως παράδειγμα επιτηρητές. 10%. Παλέψαμε. Παλεύαμε και την προηγούμενη δεν το πήραμε τώρα. Το σωματείο μας το έκανε. Πρώτα το σωματείο και η Υποσπονδία βέβαια με στήριξη δική μας. Πάμε να υπογράψουμε και ενώ πείσαμε εμείς τη διαδικασία, λέει δεν έχουμε τα λεφτά. Δεν το είπε κανένα σήμερα αυτό. 4 μήνες παλεύαμε και δεν είχαμε τα λεφτά. Πήγαμε εμείς στη ΡΑΕ να κανονίσουμε να πληρωθεί, ενώ πήγε. Δεν το είπε κανένα σήμερα αυτό. Εκεί πετύχαμε ουσία 30% του πανηγυρίζουν. Γιατί? Γιατί είναι αριστή διοίκηση, έτσι πάμε. Πάμε τις διοικήσεις. Όχι φίλε. Όχι συνάδελφοι. Εδώ πάμε με τις ανάγκες των συναδέλφων μας. Όσο μπορούμε παραπάνω θα πάρουμε. Έχουμε γνώση αυτού, ξέρουμε τι κάνουμε και όταν χρειαστεί να πιέσουμε περισσότερο, ξέρουμε να πιέσουμε. Αυτά πήραμε τη συλλογική σύμβαση εργασίας. Στόχος η επόμενη. Ξανά πάλι θα βάλουμε τα συστήματα. Και αν χρειαστεί να βγούμε και στους δρόμους, να βγούμε στον δρόμο να μετρηθούμε. Είπαμε ήμασταν ένα στις διαδικασίες όλες. Όταν φτάναμε εμείς σε ένα σημείο της συλλογικής σύμβασης εργασίας, είχε αναλάβει το προεδρείο του Γενό, ο πρόεδρος ο γραμματέας. Δεν είδα εγώ τον κανένα να πάει ποτέ μόνος του, με τον Μάνια μαζί πήγαιναν. Και όταν να πάρουμε την απόφαση της συλλογικής σύμβασης εργασίας,
Ο Κοτσομανιάτης πάμε να υπογράψουμε σύμβαση και δεν είχαμε πάρει κανένα απόφαση στο σωματείο εμείς. Και λέμε ότι δεν θα υπογράψουμε σύμβαση, αλλά δεν πάρουμε απόφαση. Άρα λοιπόν, ό,τι προσπαθήσαμε και το κάναμε μαζί. Δεν πρέπει να το μαυρίζουμε όμως. Δεν πρέπει τα παιδιά να τους ρίχνουμε, δηλαδή, να τους ρίχνουμε την πίκρα. Να μένει αυτό το πετυχαίνω πράγματα. Έχουμε πετύχει πάρα πολλά πράγματα αυτά τα 3 χρόνια. Σε μια δύσκολη κατάσταση. Στην απολυτοποίηση. Πήγαμε σε Μεγαλόπολη, 505 συνάδελφοι. 78 άτομα θα μέναν στη Μεγαλόπολη. 78 συνάδελφοι εργαζόμενοι θα μέναν στο ορυχείο και στους 2 σταθμούς παραγωγής. Παραμένοντας στη 4 μονάδα και 13 ζητούσε στην ουσία ο ΑΕΣ 5 του αερίου. Τι κάναμε εκεί? Τους 78 τους κάναμε 220. Ποιος το έκανε αυτό? Απολύσεις κάναμε? Δεν μείναν στον τόπο 220 συνάδελφοι? Ναι, πήγαν 13 συνάδελφοι στο Λάβριο. Με τη μελανιτότητα. Ζητήσαμε να λύσουμε τα κριτήρια. Είχαμε διαφωνίες και εκεί. Γιατί δεν δεχόμασταν στην ουσία να πει κάποια διαδικασία από τους διευθυντές να αποφασίσουν μόνοι τους αυτοί. Παρ' όλα αυτά όμως πιέσαμε μια κατάσταση και πετύχαμε πράγματα. Γιατί δεν τα αναφέρουμε αυτό? Σωματείο μας το έκανε, αφού αγαπάμε την ενότητα, τον αγώνα. Εμείς τα κάναμε. Ποιος τα έκανε? Άλλος? Όπου μας βολεύει λέμε πλειοψηφίες, όπου δεν μας βολεύει δεν λέμε τίποτα. Πάμε στην τον Εμαΐδα, έχουμε διαβούλευση. Είχε έρθει ο Πρωθυπουργός και ο Στάσης να εγκαινιάσουν το data center στην ουσία στην καρδιά. Κάναμε και ειδοποίηση. Η τοπική κοινωνία δεν ακολούθησε. Η περιφέρεια το ίδιο. Ο Δήμος το ίδιο. Γιατί? Γιατί παίρνουν λεφτά από το Ταμείο Ανάκαμψης. 5 δις μοιράζονται. Από αυτά που κλείνουν παίρνουν λεφτά για επενδύσεις. Ήμασταν μόνοι μας, μόνο εργαζόμενοι. Και όχι όλοι οι εργαζόμενοι. Ήμασταν εκεί, πέσαμε δακρυγόνα, δώσαμε τη μάχη μας. Έπρεπε να το κάνουμε, ναι, έπρεπε να το κάνουμε. Για να μπορέσουμε να έχουμε ένα βήμα, ένα μέτρο πίεσης για τους συναδέλφους μας. Που αύριο το πρωί θα πάμε να συζητήσουμε 7 του μήνα στην Πτολεμαία στον Άγιο Δημήτρη. Ο Άγιος Δημήτρης τελειώνει τέλος του χρόνου. Πιθανόν να πάει και 5 μήνες παραπίσω λόγω της τηλεθέρμανσης. Πιθανόν. Αλλά εμείς πρέπει να είμαστε εκεί. Να δούμε τι θα κάνουμε με τους συναδέλφους μας. Όπως κάναμε στη Μεγαλόπολη. Ζητήσαμε να βγει η θελουσία σε όλους τους συναδέλφους. Αυτοί που μπορούν να φύγουν και παλιοί συναδέλφοι και νέοι. Να μπορούν στην ουσία να βγει η θελουσία στο ορυχείο. Και στην 5 μονάδα. Να φύγουν αυτοί που μπορούν να φύγουν, να διάσουν και τις θέσεις για να πιάσουν δουλειά οι νέοι, να μην φύγουν από τον τόπο τους. Αυτός είναι ο στόχος. Αυτό κάναμε και στη Μεγαλόπολη. Αυτό πάμε να συζητήσουμε 16 του μήνα στην Κρήτη. Στον Αθερινόλαγο, τα παιδιά φύγανε. Αυτό πάμε να πούμε σε μια διαδικασία, δηλαδή να συζητήσουμε τι με γενέστε. Μας είπαν 60 άτομα σε κάθε σταθμό θα μείνουν. Εμείς δεν θα κάνουμε προσπάθεια να δούμε πόσες θέσεις εργασίας είναι. Τηρούν τις ασφάλειες. Την ασφάλεια στην ουσία στην εργασία αυτοί που θα μείνουν. Ή χρειάζεται παραπάνω κόσμο. Όλα αυτά τα έλεγε το συνδικάτο στη Μεγαλόπολη. Γιατί δεν το λέτε αυτό? Θα μπούμε στη διαδικασία και στον Αθερινόλαγο και στα γενοπεράματα, γιατί είμαστε ένα σωματείο άσχετα με τα παιδιά εκεί πέρα που έχουν δικά του σωματεία και ανήκουν στη Γενό. Είμαστε όμως ένα. Όλοι μαζί εργαζόμενοι παλεύουν. Σε αυτή την αίθουσα, το 2010, ακριβώς σε αυτήν την αίθουσα, και η διπλανή, πήραν απόφαση για το διαχωρισμό της επιχείρησης. Τους πίεζε κανένας να πάρει απόφαση η Ομοσπονδία εκείνη την εποχή? Ήταν οδηγίες, οκ. Υπήρχε θέμα να πάρουμε απόφαση εμείς?
Ποιος μας πίεσε, θα βγαίνουμε δηλαδή τότε από την Ευρωπαϊκή Ένωση αν δεν πέραμε την απόφαση αυτή. Το πιστεύει κανένας? Όχι βέβαια. Πήραμε απόφαση γιατί έπρεπε να κάνουμε χαρτί της τότε κυβέρνησης. Πήραμε απόφαση γιατί τότε οι TNB κατεβαίναμε τις σκάλες 3-3 πηγαίναν. Πήραμε απόφαση γιατί και τότε στην ουσία ξεκίνησε η απογειοτοποίηση και η πράσινη ανάπτυξη. Πήραμε μια απόφαση λοιπόν εκείνη την εποχή να διαχωρίσουμε τις εταιρείες. Και τι λέγαμε κάποιοι? Λέγαμε εκείνη την εποχή ότι εάν διαχωριστούν εταιρείες είναι εύκολο να τις πουλήσουν μία-μία. Είναι διασφαλισμένο. Δεν πουλείται τίποτα. Το 2017 πουλήθηκε ο ΑΜΙΕ. Περαιτέρω μετοχοποίηση και του ΔΔΕ και της ΔΕΗ. Με στρατηγικό επενδυτή στο ΔΔΕ. Από αυτή την κυβέρνηση. Εμείς δεν κοιτάμε κυβερνήσεις. Κοιτάμε πράγματα διασφαλίσεως στις θέσεις εργασίας. Κοιτάμε να μπούμε σε μια διαδικασία να λειτουργούμε. Κοιτάμε να μπούμε σε μια διαδικασία να έχουμε άποψη. Κοιτάμε να μπούμε σε μια διαδικασία να βγάλουμε συλλογικές συμβάσεις. Να είναι ο κόσμος στην ουσία ευχαριστημένος. Πάμε στη διαδικασία της ημερίδας. Συμφωνήσαμε να γίνει μια ημερίδα. Το ζητάει και ο κόσμος. Και έπεσαν ζητήματα και πιστεύω απορίες στηθήκανε. Ξέρουμε τι κάνει η διοίκηση. Αλλά θεωρούμε κάτι δεδομένο. Κάτι που δεν είχαμε πριν κάποια χρόνια, τώρα το θεωρούμε δεδομένο. Και καλά κάνουμε ότι το θεωρούμε γιατί έτσι πρέπει να είναι. Συμφωνώ και με το πάρτι. Έτσι πρέπει να είναι. Είναι υποχρεωμένη η εταιρεία να έχει αυτά όλα τα ζητήματα. Και να βελτιώνει και τις φόρμες και τα χάδια και τα καλωδοφόρα και όλα αυτά. Είναι υποχρεωμένη, ναι, είναι υποχρεωμένη. Αλλά παλιά δεν το είχαμε όμως. Και τότε υποχρεωμένοι ήταν, δεν είχαμε να πάρουμε αυτοκίνητα καινούργια. Δεν είχαμε να πάρουμε τότε ζώνες, άρτιλα, φόρμες. Δεν είχαμε πάρα πολλά πράγματα. Και τότε φωνάζαμε και τώρα θα φωνάζουμε. Δεν ικανοποιούμαστε με αυτό. Ζητάμε λοιπόν να μπούμε σε μια διαδικασία. Ζητήσαμε και από τη διοίκηση, γιατί είδαμε κάποια στρεβλά, να κάνουμε μια συνάντηση να βελτιώσουμε τα πράγματα. Αυτό ήταν το όφελος στο σημερινό. Και με παρεμβάσεις των συναδέλφων πιστεύω μπορούμε να κάνουμε πράγματα. Καταρχήν, ζητήσαμε από πολλές περιοχές να μας στείλουν τα ζητήματα. Πήγαμε σε πολλές περιοχές να συζητήσουμε. Τι θέματα είχαμε και προκύψανε τώρα? Το εργάτη 2 και η ενεργειακή κάρτα εργασίας. Για εμάς, τους εργαζόμενους όλους, λέμε ότι το εργάτη 2 πιθανόν να το γυρίσουμε τούπα. Να το κάνουμε στην ουσία μια πίεση προς τη διοίκηση να κάνει προσλήψεις. Να καλύψει τα κενά. Πού φαίνεται μεγάλη διαφορά στο εργάτη? Στα νησιά. Τα νησιά δουλεύουν με 2 άτομα. Πρέπει να βγάλουν πρόγραμμα εργασίας. Και τι βλέπουμε εκεί? Βλέπουμε κάποιες μέρες από τους 2 ρεπό την εβδομάδα έχουν. Αλλά κάποιες 4 μέρες την εβδομάδα είναι μόνοι τους. Επιτρέπουμε εμείς ως εργαζόμενοι να δουλεύουμε άλλος μόνος? Του λέμε όχι. Τι ζητάμε? Προσλήψεις. Όταν παίρνει ρεπό κάποιος πρέπει να καλυφθεί. Εκτός έδρα με εκτός έδρας, αλλά θέλουμε προσλήψεις. Και αυτός είναι ο στόχος που συζητάμε και βάζουμε στην ουσία ως ΕΤΔΕΗ. Συζητήσαμε λοιπόν το εργάνι. Η διοίκηση τι θέλει? Η διοίκηση θέλει να μπει σε μια διαδικασία, έχει ζητήσει από το Υπουργείο να εξαιρεθούμε στην ουσία σαν εταιρεία και για την ηλεκτρονική κάρτα εργασίας. Η ηλεκτρονική κάρτα εργασίας το λέει ο νόμος. Και ο κύριος μας εδώ είναι. Όταν δεν έχεις σταθερή, ναι, όταν δεν έχεις σταθερή βάση εργασίας με τον νόμο, εξαιρείσαι της κάρτας. Δηλαδή δεν μπορεί να βγει ένας έξω για δουλειά και να κάνει έφοδο στο γέλο, ο έλεγχος παράδειγμα, να κοιτάξει ότι είσαι μέσα και δεν υπάρχει πουθενά. Άρα λοιπόν, αυτό που ζητήσανε είναι να εξαιρεθούν από τη διαδικασία. Να βγουν εκτός. Και αυτό μπορεί να το πετύχουν. Αλλά από εκεί και πέρα το εργάνι πρέπει να εφαρμόζεται. Σε όλους τους χώρους εργασίας. Εμείς θέλουμε προσλήψεις, να εφαρμοστεί στην ουσία ο κανονισμός, αλλά όχι όπως θέλουν αυτοί. Τι προβλήματα έχουμε τώρα εμείς στις περιοχές, ειδικά στο κωδικό 4. Έχουμε ότι στην ουσία, στο πρόγραμμα που δώσανε στην ουσία σε όλη την Ελλάδα, στην ουσία ένας συνάδελφος που δουλεύει στο κωδικό 4 νύχτα δεν έχει ένα καθαρό Σαββατοκύριακο.
να φύγει με την οικογένειά του, να πάει με την γυναίκα του. Τι έχει? Έχει το μισό Σάββατο και την Κυριακή. Τι συζητάμε εμείς τώρα? Να έρθουμε την Παρασκευή, να τελειώνει την Παρασκευή και να το τραήμερο που κάνει τη νύχτα να το έχει μπροστά του, να φύγει με την οικογένειά του για αυτή μια φορά. Γιατί τα παιδιά του μπορεί να πάνε στο σχολείο, γιατί η γυναίκα του μπορεί να δουλεύει. Αυτό συζητάμε. Τι κάναμε στο σωματείο? Πήγαμε λοιπόν και συζητήσαμε από τη διοίκηση και τους είπαμε: κοιτάξτε κάτι, εδώ πέρα να το συζητήσουμε. Και την επόμενη μέσα εβδομάδα θα ζητήσουμε ραντεβού να δούμε, να καλεστούν και όλες οι συνδέσεις πάλι στην Αθήνα για τα προγράμματα και όλοι οι συνάδελφοι που βγάλουν τα προγράμματα εργοδική και το σωματείο και να δούμε τι μπορούμε σε αυτό να αλλάξουμε, να πιέσουμε. Και ιδάλλως, εδώ είναι. Ο νομικό μας σύμβουλος, θα πάμε στη επιθεώρηση εργασίας να δούμε τι ακριβώς κάνουμε. Δεν μένουμε έτσι. Δεν θα έπρεπε να πούμε τι έχουμε κάνει. Τις προάλλες, με παίρνει ο πρόεδρος της Ελλαΐδας. Μου λέει: δεν πήρε ραντεβού, μου λέει να συζητήσουμε τα θέματα αυτά που βάζουν στην Ελλαΐδα. Όντως. Μιλήσαμε με τη διοίκηση, κλείσαμε ένα ραντεβού. Εμείς πήγαμε πάπη, τα παιδιά, πρώην γραμματέας. Κλείσαμε ένα ραντεβού λοιπόν. Δεν είμαι σε αυτό. Τους κάλεσε η διοίκηση. Εμείς τους ζητήσαμε. Πήγαμε λοιπόν εκεί, συζητήσαμε τα ζητήματα. Τους είπαμε το εξής. Τα παιδιά έπρεπε να μπαίνουν στα ΒΑΕ. Μέσα και 150. Δεν τα βάζανε γιατί η διευθύντρια νόμιζε, λέει, ότι θα πρέπει να 100% να κάνουν την εργασία αυτή για να μπορούν να φέρουν παρέα. Και τους είπαμε εκεί πέρα και του είπαμε για ανθρωπίνο πόρο. Κάνεις λάθος, στο 50/1 θα μπορείς να μπεις στην ουσία στα παρέα. Γιατί δεν το ξέρατε τόσο καιρό? Κάναμε λοιπόν την παρέμβαση αυτή και πιστεύω θα λυθεί το θέμα αυτό. Τι ζητήσαμε? Ζητήσαμε σε όλες τις περιοχές, όπου μπορεί να πάει η διοίκηση, να εξηγήσει το θέμα του εργάνη, να μην μπαίνουμε σε ένα φαύλο κύκλο. Ξέφερα από αυτό που θα κάνουμε εμείς, για να μπορέσουμε να λύσουμε το ζήτημα. Άρα λοιπόν, το σωματείο μας δεν σταμάτησε. Πάμε σε εκτός έδρας. Ήρθε ο συνάδελφος από τη Θεσσαλονίκη. Μόνοι τους τα κάναν όλα. Ναι, φύγανε από τη Θεσσαλονίκη, τα παιδιά. Πήγανε στην ουσία με αυτοκίνητα τα οποία ήταν ακατάλληλα. Το σωματείο μας έκανε πρόβλημα όμως. Τους είπαμε κακώς φύγανε. Τους είπαμε κακώς πήγαν τα παιδιά στην ουσία με 50 ευρώ φαγητό στα νησιά. Κατά καλό καιρό. Και τι έκανε το σωματείο? Θα πρέπει, λέει, να αυξηθεί το εκτός έδρας, τουλάχιστον το φαγητό. Ζητήσαμε λοιπόν, μαζί με τον γραμματέα πήγαμε. 30 ευρώ στην ουσία στο φαγητό, 60 σε 30 με αποδείξεις. Θα πάει στα 90 ευρώ. Το πήγα στα 80. Εμείς δεν το κάναμε αυτό το σωματείο, το έκανε. Δεν λειτουργούμε. Δεν κάναμε την παρέμβαση. Πάμε στα ΕΒΑΕ. Ξεκινήσαμε έναν αγώνα με τον Νίκο το Δήμα για να μπορέσουμε στην ουσία, ο νόμος ήταν ξεκάθαρος, για να μπορέσουμε να κερδίσουμε στην ουσία από το 12 αυτή η ιστορία. Από το 12 και τα αναλύσει το συνδικάτο μας εδώ και 13 χρόνια. Ποιος το πήγε? Μαζί με τον Κώστα του Μανιάκη το πήγαμε στη διαδικασία στο προηγούμενο Προεδρείο. Πήγαμε σε μια δικαστική διαμάχη, κερδίσαμε το πρωτοβάθμιο, κερδίσαμε το φετίο και ένα τμήμα του Αρείου Πάγου στην ουσία μας τα ανέρεσε. Πήραμε απόφαση τον Ιούλιο και λέμε θα συνεχίσουμε τον αγώνα, δεν σταματάμε εδώ. Εμείς δεν το κάναμε αυτό. Τι ζητήσαμε όμως? Πήγαμε στο Υπουργείο. Ζητήσαμε ραντεβού με τον Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Τσακαρόπουλο, και εγώ με τον Γραμματέα μαζί πήγαμε στο Υπουργείο. Κουβεντιάσαμε λοιπόν τον κύριο Τσακαρόπουλο και του είπαμε τα μπιτζί που βάζουν τα απογραφικά δελτία. Δεν έχουν καμιά σχέση να παίρνουν με τα περβαρέα. Τα περβαρέα εντάσσει ή επεντάσσεσαι με ευθύνη της εταιρείας. Γιατί μας δεν είναι. Και το γυρίσαμε τούμπα. Εμείς δεν το κάναμε αυτό. Και τι κάνουμε τώρα? Με μια υπογραφή της διοίκησης, στην ουσία,
των υπεύθυνων προϊσταμένων που έχουν την ευθύνη, υπογράφουν και εντάσσει επεντάσεις από το ΠΕΡΟΔΡΕΚ. Το οποίο είναι ένα θέμα το οποίο μας βοηθάει εμάς στη διαδικασία. Γιατί? Για να δώσουμε και κάποιες λύσεις. Γιατί πολλά παιδιά από λάθη το DG δεν είναι ενταγμένοι. Και κάποιοι από αυτούς γυρίσανε πίσω. Πήραν τα 35.000 για την αποζημίωση και γυρίσανε πίσω. Και πάλι εκεί μπροστά μπήκαμε εμείς. Και κοιτάξαμε τους συναδέλφους αυτούς να δούμε με ποιο τρόπο να μπορέσουμε στην ουσία, γιατί είχε πρόβλημα να επιστρέψουν και τα χρήματα. Δώσαμε λύση σε αυτό, ναι, δώσαμε λύση σε αυτό. Ασφαλιστικό. Μαζί με την Ομοσπονδία δεν πιέσαμε να δώσουν παραπάνω χρήματα στους συναδέλφους να φύγουν. Δεν προσπαθήσαμε λοιπόν αυτοί που δουλεύουν στην Κορώνα, αυτοί που δουλεύουν στο ορυχείο, αυτοί που δουλεύουν στους σταθμούς παραγωγής, αυτοί που δουλεύουν νύχτα μέρα που στη ζωή τους, να πάρουν 5 φράγκα παραπάνω για να φύγουν. Το κάναμε. Δεν παίρνουν τα 7.000 που παίρνουν κάποτε. Πήραν 30 στη 15-45 στο ΔΕΔ. Και εργαζόμενοι σε όλη τη ΔΕΗ, το μάξιμο περίπου στα 60.000. Το σωματείο μας δεν το έκανε και η Ομοσπονδία, δεν το έκανε. Το συνδικάτο μας δεν το έκανε. Κάναμε παρέμβαση για τα ΕΡΠΟ. Πήγα μάρτυρας στην Κεφαλονιά. Στη Ζάκυνθο τα παιδιά έχουν από 300 περίπου ΕΡΠΟ καθένας. Σε όλες τις περιοχές της Ελλάδος έχουν ΕΡΠΟ τα οποία τα χάνουν. Περνάει πενταετία και δεν μπορούν στην ουσία να τα πάρουν ούτε να τα διεκδικήσουν. Πιέσαμε το Στάση και την κυρία Παπαγεωργίου. Στο σωματείο το κάναμε. Το αποτέλεσμα, δώσανε εντολή να πληρωθούν τα ΕΡΠΟ και στη ΔΕΗ και στο ΔΕΔΙΕ. Το επόμενο διάστημα θα πρέπει να βγει και απόβαση από το ΔΕΔΙΕ για να πληρωθούν τα ΕΡΠΟ. Εφόσον δεν μπορούμε να τα πάρουμε. Εμείς δεν θέλουμε να πληρωθούμε τα ΕΡΠΟ, εμείς θέλουμε αναπαύσεις. Άρα λοιπόν, το επόμενο διάστημα θα πληρωθούν και τα ΕΡΠΟ. Μπήκαμε σε μια διαδικασία με τη διοίκηση. Έβγαλε πόνους. Εμείς στη συλλογική σύμβαση εργασίας ζητήσαμε πόνους σε όλο τον κόσμο. Σε όλους τους συναδέλφους. Να μην πάρουν όλοι άριστα το ανώτερο, να δώσει ανάλογα με τη βαθμολογία του καθένα και τη δουλειά που κάνει ο καθένας. Και κάποιοι που δεν κάνουν, που δεν έχουν κάνει βαθμολογία, έχουν πειθαρχικά, ας μην πάρουν και τίποτα. Εμείς τι είπαμε όμως, να δώσουν πόνους. Τι έκανε η διοίκηση, πήγε και έδωσε τον μπράβο πόνους. Μπράβο. Δηλαδή τι, δώσανε σε κάθε περιοχή από 1, 2, 3 άτομα. Οι συνάδελφοι καλά κάνανε και τα πήραν, δεν έχουν πρόβλημα τους συναδέλφους. Και όπως το Αγιβέρι παράδειγμα, 6 συνάδελφοι που ήταν στις φωτιές, δεν πήραν μία. Και τα πήρε ένας άλλος συνάδελφος και μια δουλειά. Αυτοί που ήταν στην πρώτη γραμμή δεν πήραν τίποτα. Τι κάναμε, κάναμε ανακοίνωση. Καταγγείλαμε και κάναμε και παρέμβαση. Και προς τη μήνυση και η Ομοσπονδία ακολούθησε τον δρόμο αυτό. Να μην ξαναγίνει, όχι, δεν θα κάνουμε κι άλλο και θα πάρουν και οι υπόλοιποι. Θα πηγαίνουν 200 εγώ σε 10 χρόνια θα πάρουν όλοι. Λοιπόν, δεν είναι η λύση αυτή. Εμείς ζητάμε στην ουσία, όταν έχει και την επιχείρηση, πέρα από τη συλλογική σύμβαση, πέρα από όλα αυτά, να δώσει και πόνους. Κρυφτήκαμε. Αυτό δεν ζητάμε. Γίνονται αλλαγές στο ΔΕΔΙΕ. Η ΕΤΕΔΕΗ και η Ομοσπονδία είναι παρόν. Στην ουσία είναι τη λειτουργία. Λειτουργούν, θα γίνουν 2 κέντρα. Εμείς πάλι, με 3 συναδέλφους που το Τάσο τον Πίτσα, το Μαϊνικάκη, το Βρέτσο, εγώ και ο Κώστας Τσίγανος, που ξέρουν δουλεύουν στα ΚΕΔ, έχουν εικόνα, κάναμε παρέμβαση. Τι τους είπαμε, ότι δεν είμαστε έτοιμοι να εφαρμοστεί τώρα αυτή η διαδικασία. Για ποιο λόγο, γιατί δεν έχει χαρτογραφηθεί το δίκτυο. Δεν μπορεί να κάνει τώρα αυτή τη στιγμή ακόμα η Αθήνα στην Κρήτη, στα Δωδεκάνησα, κουμάντο από εδώ, χωρίς να έχει εικόνα πού είναι το δίκτυο, πού είναι οι διακόπτες, πού είναι οι διαδικασίες όλες, χωρίς να έχει προχωρήσει το GIS. Άρα λοιπόν, μας είπαν να γίνει σιγά σιγά, εφόσον γίνει όλα αυτά, για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε. Περιφέρεια. Πάμε στην περιφέρεια Κεντρικής Ελλάδος. Συγχωνεύεται η περιφέρεια Κεντρικής Ελλάδος. Η Θεσσαλία πάει στο βορρά, στην Θεσσαλονίκη.
και η Λαμία, η Στερεά Ελλάδα και κάτω πάει στην Αθήνα. Εμείς συμφωνούμε σε αυτό? Όχι, δεν συμφωνούμε σε αυτό. Είναι απόφαση διοίκησης. Εδώ θα κρυφθούν όμως. Θα λειτουργήσει, δεν θα λειτουργήσει? Οι πελάτες. Κάνα κεντρικοποίηση του πελατών λειτουργεί? Όχι, δεν λειτουργεί. Φωνάζουμε κάθε μέρα για αυτόν τον λόγο. Υπάρχουν συνάνθρωποι μας έξω που μας παίρνουν κάθε μέρα τηλέφωνο, φίλοι, γνωστοί, ξαδέρφια, αδέρφια, δεν παραπάνω να είμαστε νέες παροχές. Εμείς δεν βγαίνουμε κάθε φορά και το καταγγέλνουμε αυτό? Το συνδικάτο αυτό το κάνει αυτό. Θεωρούμε ότι πάρα πολλά ζητήματα, όπως που είπε στα νησιά και ο Γιάννης από τη Μήλο, το παιδί, μας ρωτάει, έχω αρεπό, με φωνάζουν να πάω στην Ορόντιση να δώσω ρεύμα, θα πάω? Κανονικά δεν πρέπει να πάει. Και θα πρέπει η διοίκηση να κάνει προσλήψεις. Και να προσλήψεις 1.400 συν 150 στα νησιά, συν 300 τώρα που θα πούνε για την όλη την Ελλάδα, για τη Βόρεια Ελλάδα. Και έχουν ξεχάσει την Τίνο. Τους λέμε στην Τίνο, εμείς το κάνουμε. Γιατί μιλάμε όλη την Ελλάδα κάθε μέρα. Τους λέμε στην Τίνο, 3 συνάδελφοι, είναι φεύγουν σύνταξη σε 6 μήνες. Σε 3 μήνες, συγγνώμη. Και η Τίνο έμεινε χωρίς άνθρωπο. Βγάλα προκήρυξη. Όντως, βγάλα προκήρυξη με παρέμβαση δική μας όμως. Τους λέμε ότι είναι επικίνδυνο να μην έχει. Και αυτή τη στιγμή είναι 2 νέα παιδιά, τα οποία νέα παιδιά είναι 2 χρονών, 1 χρόνο υπάλληλοι, οι οποίοι αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να λειτουργήσουν μόνοι τους. Δεν ξέρουν απολύτως τίποτα. Εμείς δεν βγαίνουμε και το καταγγέλνουμε σαν ΕΤΔΗ. Άρα λοιπόν υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα και τα προβλήματα δεν θα τελειώσουν ποτέ. Εμείς θα είμαστε εδώ όμως να τα λύνουμε. Τώρα τι συνδικάτο θέλουμε? Θέλουμε λοιπόν ένα συνδικάτο το οποίο θα λειτουργεί. Για να λειτουργήσει όμως ένα συνδικάτο πρέπει να είμαστε μονιασμένοι. Αλλά πραγματικά μονιασμένοι όμως. Όχι στα συνέδρια και στα εύκολα λόγια εδώ. Θέλουμε ένα συνδικάτο όταν θα κρεμάσουμε το πανό, να μην το κρεμά ένας. Καθούν 4-5 να κρεμάσουν το πανό, όχι καραμπαλιά. Όταν πάρουμε μια απόφαση να πάμε κάπου να κάνουμε μια δουλειά για το συνδικάτο, πρέπει να είμαστε όλοι μαζί να πηγαίνουμε. Να μην λέμε ότι όπου μας συμφέρει πλειοψηφία, όπου δεν μας συμφέρει, είμαστε μαζί. Άρα πρέπει να λειτουργούμε όλοι μαζί. Αυτός είναι ο στόχος. Την πρώτη μέρα είχα δηλώσει και από τον γραμματέα και ο πρόεδρος Γερό μίλησε σχετικά με το ότι είμαι γενέστη για το συνδικάτο, γιατί δεν ακολουθεί ο κόσμος. Δεν φταίει ο κόσμος. Το συνδικάτο εμείς φταίμε. Γιατί είπαμε πολλά και κάναμε πολύ λίγα. Γιατί αναιρέσαμε πράγματα που είχαμε σηκώσει το πύχη πάρα πολύ ψηλά και περάσαμε και από κάτω. Γιατί είχαμε πει κάποτε στην ουσία για τις συλλογικές συμβάσεις, εμείς με την ελληνική ανοχή θα αγοράσουμε συμβάσεις και δεν αγοράσουμε συλλογικές συμβάσεις, είχαμε μείωση μισθών. Ναι, ήταν ο νόμος. Γιατί είπαμε ένα συνδικάτο θα δράσει και τελικά το συνδικάτο έγινε απόδραση. Το 2015 δεν είχαμε τίποτα. Δεν υπήρχε κανένας. Γιατί πολεμήσαμε το Μετιληναίο και το κάθε Μετιληναίο που έπαιρνε στην ουσία και σκοπούσε στην 100 εκατομμύρια το χρόνο, γιατί 36-60 έπαιρνε την κιλοβατόρα, την μεγαβατόρα, συγγνώμη, και η ΔΕΗ της κόστιζε παραπάνω 2 φορές. Και έρχεται λοιπόν μετά και εφόσον στο Διοικητικό Συμβούλιο περάσανε ομόφωνη απόφαση 29 ευρώ η κιλοβατόρα. Ακόμη πιο κάτω, ακόμη πιο μέσα έπρεπε. Ναι, αυτό ο Στάσης το καθάρισε. Γιατί το καθάρισε? Γιατί δεν θέλει τα βατζίδες. Γιατί πολύ καλά η εταιρεία τώρα λειτουργεί ως μετόχος. Αλήθεια είναι αυτό. Και οι μέτοχοι θέλουν κέρδη. Αλήθεια είναι αυτό. Εμείς τι θέλουμε, τι δεν θέλουμε? Εμείς στη θέση μας στο συνδικάτο και στην Ομοσπονδία αλλά και εδώ είναι ΔΕΗ υπό δημόσιο έλεγχο, λέμε. Να έχει ποσοστό το κράτος, να κάνει παρεμβάσεις. Γιατί θεωρούμε και τώρα ακόμα και πάντα θα θεωρούμε ότι το ρεύμα είναι κοινωνικό αγαθό. Γιατί εμείς πάμε και βλέπουμε τον κόσμο έξω
Εμείς βλέπουμε κατάμενα το συνάνθρωπό μας όταν είναι άρρωστος, όταν πάμε να τον κόψουμε 3 παιδιά, με 4 παιδιά, με ό,τι άλλο έχει. Εμείς το ζούμε αυτό. Και καμιά φορά κάνουμε μια στραβαμάτια, του δίνουμε λίγο χρόνο να παρακτηρώσει, να βρει ο άνθρωπος να κάνει ένα κανονισμό. Εμείς το κάνουμε αυτό. Όλοι εμείς. Κανένας δεν είναι από εδώ μέσα πλούσιος. Και ούτε θα γίνουμε ποτέ πλούσιοι. Απλά διεκδικούμε για τις οικογένειές μας, για τα παιδιά μας, ό,τι καλύτερο μπορούμε. Και το θέλουμε όχι το ό,τι καλύτερο. Δεν μιλάμε για ανθρώπους τώρα, δεν μιλάμε πράγματα τα οποία είναι δεδομένα. Όλοι θέλουν μια καλή συλλογική σύμβαση εργασίας και πιστεύω ότι ξαρτήσαμε όλα τα περιθώρια. Να πετύχουμε αυτό που πετύχαμε. Η επόμενη μέρα του Σωματείου, ναι, θα έχει ενότητα. Αλλά δεν μπορούμε να λέμε πράγματα, πλειοψηφία εσείς τις προχωρήστε. Και αγωνιστήκαμε και παλέψαμε και φάγαμε και 24 ώρα νύχτα μέρα και τηλέφωνο σηκώνουμε από όλους και ειδικά εγώ από όλες τις παρατάξεις παίρνω τα παιδιά και εδώ μπροστά μου είναι όλοι και προσπαθώ να λύσω τίποτα. Δεν κοιτάω τι είναι ο καθένας. Προβλήματα είναι των εργαζομένων. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε όλο τον κόσμο. Ο συνδικάτο. Ο γραμματέας, πλειοψηφίες είστε, προχωρήστε. Ξαναλέω πάλι. Εμείς δεν έχουμε καμία αδυναμία. Εμείς είπαμε να λειτουργήσουμε σαν ομάδα. Το έχω πει και στη Θεσσαλονίκη. Άρα λοιπόν, εμείς είπαμε ότι είμαστε όλοι ίσοι. Ξεκινάμε μαζί όλοι, το Προεδρείο, όπως είμαστε. Ανεξαρτήτως παρατάξης, το είπα και στην αρχή του λόγου. Θεωρώ όμως ότι δεν έχουμε καμία δυναμία και καμία ανατροπή. Ανατροπή να κάνουμε πού, σε αυτούς μας. Έχουμε καμία λάθος πολιτική στο συνδικάτο, καμία λάθος πολιτική. Συναποφασίζουμε τα πάντα. Συναποφασίζουμε. Δεν πήραμε μία απόφαση, εξαιρώ ότι έχω στην εργασία όσον αφορά για την συλλογική σύμβαση, καμία απόφαση κατά πλειοψηφία ως παράδοση δεν μπορούσαμε να πάρουμε. Γιατί? Για να κρατήσουμε την ενότητα. Η ενότητα δεν έρχεται στα λόγια. Η ενότητα έρχεται με τον αγώνα που κάνουμε κάθε μέρα. Και αυτό θα κάνουμε. Θεωρούμε θα πάμε στις εκλογές. Οι εκλογές όλοι ξέρουμε, ο κάθε συνάδελφος μάλλον ξέρει τι έχουμε κάνει. Τι δεν έχουμε κάνει. Βλέπει την οικονομική του κατάσταση αν βελτιώθηκε ή δεν βελτιώθηκε. Βλέπει αν έχουν γίνει προσλήψεις, αν έχει δίπλα το συνάδελφο καινούργιο ή δεν έχει. Βλέπει ότι οι κινήσεις που γίνανε τα τελευταία χρόνια αν γίνανε σωστά ή όχι. Έχει άποψη. Όλοι έχουν άποψη. Αυτό είδα εγώ στα μάτια των συναδέλφων όπου και να πήγα. Όπου και να πήγα, είδα στα μάτια των συναδέλφων ότι το συνδικάτο μας, το σωματείο μας, η ΕΤΕ δεν είναι έναν αγώνα. Και αυτόν τον αγώνα τον εκτιμούν όλοι. Εγώ λοιπόν λέω πάμε όλοι μαζί ξανά να δώσουμε ένα νέο αγώνα για άλλα 3 χρόνια, όλοι μαζί να παλέψουμε τα ζητήματα, να βάλουμε το πίκι ψηλά. Καθίστε κάτω.
Θα ανακοινώσω τα αποτελέσματα του απολογισμού δράσης, του προγραμματισμού και των οικονομικών. Απολογισμός δράσης. Ναι, 192. Όχι 8, λευκά 1. Προγραμματισμός δράσης. 195 ναι, 5 όχι, 1 λευκό. Οικονομικός απολογισμός 192, 7 όχι, 2 λεπτά. 2 λεπτά. Όλα αυτά τα χρόνια ποτέ δεν έκανα κρίση στα οικονομικά. Αλλά αυτά τα 7 όχι με ξενίζουν, γιατί είχαν όλη τη δυνατότητα να μιλήσουν και να δικαιολογηθούν. Να είναι καλά οι συνάδελφοι. Πάμε λοιπόν στο ψηφοδέλτιο της Κεντρικής Εφορευτικής Επιτροπής. Με τη σειρά Γεραλής Ιωάννης, Γαρανίτσα Μαργαρίτα, Εμμανουήλ Βασίλειος, Ήμελος Στέφανος, Ενίκ Γεώργιος, Καλούσης Βασίλειος και Μπάτερης. Αυτά τα αποτελέσματα του κόσμου. Δεν είναι τη σειρά. Όχι, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Απλά εδώ το 1, 2, 3, 4, 5, 6 διάβασα. Στέφανε. Το ψήφος τι ήταν. Πάμε, έλα. Αυτή είναι η σειρά που μου δώσατε. Τέλος πάντων. Αυτή λοιπόν είναι η Κεντρική Εφορευτική Επιτροπή. Κλείνοντας, πάμε στο ψήφισμα της Γενικής Συνέλευσης. Με ημερομηνία 1η Δεκάτου 2025. 60ο Εκλογοαπολογιστικό Γενικό Συμβούλιο Αιταίου Μήλου ΔΕΗ. Οι σύνεδροι του 60ου Γενικού Εκλογοαπολογιστικού Συμβουλίου, που συνεδρίασε στην Αθήνα στις 30 Σεπτεμβρίου και 1η Οκτωβρίου του 2025, και τα μέλη της Αιταίου Μήλου ΔΕΗ που συμμετείχαν στη Γενική Συνέλευση που πραγματοποιήθηκε στον ίδιο χώρο στις 30 Σεπτεμβρίου και 1 Οκτωβρίου του 2025, αποφασίσαμε 1. Να καταδικάσουμε κάθε πολεμική σύραξη υπερασπιζόμενη την ειρήνη και τα ανθρώπινα δικαιώματα. 2. Να καταδικάσουμε τις πολιτικές που έχουν σαν αποτέλεσμα την καταστρατήγηση των εργασιακών και ασφαλιστικών μας δικαιωμάτων, π.χ. 13ωρη αποσχόληση. Κλείνει η παρένθεση. Η Αιταίου Μήλου ΔΕΗ θα αγωνίζεται πάντα για να ανατρέπει τις πολιτικές που είναι εις βάρος των εργαζομένων. 3. Η Αιταίου Μήλου ΔΕΗ διεκδικεί ενιαία μισθολογικά και εργασιακά δικαιώματα σε όλους τους εργαζομένους του ομίλου ΔΕΗ και ΑΔΜΙΕ, έχοντας στόχο μισθούς για αξιοπρεπή διαβίωση. 4. Η Αιταίου Μήλου ΔΕΗ θα απαιτεί πάντα συνεχείς προσλήψεις τακτικού προσωπικού, επαρκή σε αριθμό για τον όμιλο ΔΕΗ και ΑΔΜΙΕ, χωρίς μπλοκάκια και εργολάβους. 5. Η ΕΤΕ-ΔΕΗ είναι αντίθετη με τη βίαιη απολυτοποίηση όπως συντελείται σήμερα στις λιγνητικές περιοχές της Δυτικής Μακεδονίας. Προέχει η προστασία των εργαζομένων σε αυτές τις περιοχές, διασφαλίζοντας τα δικαιώματά τους. 6. Ο χρόνος απέδειξε ότι οι εργολαβίες δεν προσέφεραν τα αναμενόμενα αποτελέσματα και οι βασικές εργασίες πρέπει να επιστρέψουν να εκτελούνται από το τακτικό προσωπικό της εταιρείας. Οι διαχρονικές μας θέσεις δικαιώθηκαν. 7. Αυστηρή τήρηση των μέτρων υγείας και ασφάλειας στην εργασία. 8. Η Αιταίου Μήλου ΔΕΗ έχει όραμα και στόχο την ένωση των εργαζομένων σε ισχυρά σωματεία που θα αντιπαλεύουν την εξουσία και θα διεκδικούν στο έπακρο τα εργασιακά του δικαιώματα. 9. Στο ψήφισμα του Γενικού Συμβουλίου και της Γενικής μας Συνέλευσης ενσωματώνονται τα ψηφίσματα που κατατέθηκαν από τους εκπροσώπους των ΔΕΗ. Ο πρόεδρος της Γενικής Συνέλευσης Κουκουβάλας Ανέσης, τα μέλη Αργύρος Σπύρος, Κυριακίδης Σάββας, Κληρονόμος Αναστάσιος, Δημόπουλος Αποστόλης. Πάμε λοιπόν στις ψηφοφορίες. Κατά. Να κάνω μια παρατήρηση για το... Συνάδελφοι, όχι ότι δεν συμφωνούμε με όλα αυτά. Συμφωνούμε να πούμε απλώς
Απλώς δεν καταγράφονται ποιοι έχουν την ευθύνη για αυτά. Δηλαδή από ελληνικοποίηση, οι οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που η ίδια η Ένωση έχει την ευθύνη και εμείς σαν εντολοδόχοι που την πήραμε, ανεξάρτητα ποιος ήταν επάνω. Από την άλλη, για τις πολεμικές σειράξεις, κάποιοι έχουν πάλι την ευθύνη. Είτε αυτό λέγεται ΝΑΤΟ, Ηνωμένες Πολιτείες, Ρωσία, Ισραήλ κτλ. Αυτό ήθελα να πω και τίποτα άλλο. Να λέμε και αυτούς έχουν την ευθύνη. Πάμε λοιπόν στη ψηφοφορία για να τελειώνουμε. Κατά. Λευκά. Υπέρ. Ομόφωνοι λοιπόν το ψήφισμα της Γενικής Συνέλευσης.